Καλησπέρα, είμαστε έξω από την ακτή Πειραιώς με τον blog του εξερευνητή για να πάρουμε συνέντευξη από τον κύριο Μαχαιρίτσα. Έχουμε ραντεβού σε λίγο. Λίγο πριν ξεκινήσει το show. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω που δεχτήκατε να μιλήσουμε. Ναι. Μπράβο. Κατευθείαν εδώ. Λοιπόν, μια ανάσα τόσα χρόνια. Πόσα χρόνια πάνε από τότε που ξεκινήσατε? Λέγονται αυτά τώρα, θες να σου πω δηλαδή. 30. 30. Στους Ερμήτες, ναι. 30 χρόνια και. Έχετε σπουδάσει πάνω στη μουσική? Σπούδασα μουσική, τελείωσα τη μέση σχολή στο πιάνο, μετά τελείωσα ανώτερη στην κιθάρα. Έκανα σύνδεση. Τα παράταγα όλα όμως. Δεν έχω πάρει πτυχίο πουθενά. Δεν το λέω με καμάρι αυτό. Καλύτερα αν είχα πάρει κανένα πτυχία και θα ήταν άσχημα, στη μουσική δηλαδή. Αλλά έτυχε. Ωραία. Κάτι που μας ρωτήσατε οι αναγνώστες. Τόσα χρόνια, τόσα τραγούδια, έρωτας, αγάπη, αγώνας. Από όλα αυτά τα τραγούδια, ποιο είναι το αγαπημένο σας? Είναι αρκετά. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω ένα. Είναι όλα ουσιαστικά, δηλαδή. Ναι. Εντάξει, αν μόλις θα ξεχωρίσω ένα, ίσως επειδή είναι το τελευταίο τραγούδι που κάναμε τους Ερμήτες, το πόσο θέλω. Αλλά είναι καμιά δεκαριά τραγούδια που τα γουστάρω πολύ. Δηλαδή, τα μάτια γουστάρω. Τόσα χρόνια μια ανάσα μ' αρέσει. Τώρα τελευταία καινούργιο κοσκινάκι μου, το πεθαίνω για σένα. Τα τερατάκια τσέπης μας. Είναι κάποια τραγούδια που τα. Νομίζω ότι έχει αγαπήσει ο κόσμος τα αντίστοιχα. Εντάξει. Καλό είναι αυτό, Πάρα πολύ καλό, σίγουρα. Λοιπόν, και κάτι άλλο μας ρώτησαν αναγνώστες. Πώς νιώθετε στη σκηνή όταν τραγουδάτε τρακ? Ναι. Ακόμα μετά από τόσα χρόνια? Τόσα χρόνια μια ανάσα. Βέβαια. Όταν βγαίνουν το πρώτο τραγούδι, τρακ. Αμηχανία και τρακ. Μετά εντάξει. Σιγά σιγά. Παρασκευές και Σάββατα η αίθουσα χρηματίζεται? Παρασκευές και Σάββατα ψυχοθεραπεία μαζί με τον Μίλτο και τον Κούτρα, με τους τρελούς. Μπουλά, Ζουγανέλη, Σταρόβα. Εντάξει, είναι ένα πράγμα που το. Κοίταξε, είναι η 5η χρονιά που το κάνω τώρα. Έτσι, δηλαδή ξεκινήσαμε με τον Μπουλά και τον Ζουγανέλη και την Τάνια στο Ζυγό, μετά με τον Βασίλη και τον Σταρόβα, μετά πέρσι με τον Στόκα, φέτος 4η χρονιά με τα παιδιά. Και 5 χρονιές που το κάνω αυτό έτσι με πρόζα, με γέλιο. Πρέπει να γίνεται αυτό. Αυτή τη στιγμή δηλαδή είναι ανάγκη, δεν είναι θέμα. Εντάξει, πηγαίνουμε καλά. Μα πηγαίνουμε καλά γιατί ο κόσμος έχει ανάγκη και να γελάει και να ακούει τραγούδια και να ευχαριστιέται. Και. Είναι τα πράγματα τόσο δύσκολα και οικονομικά δύσκολα που ένα βράδυ που βγαίνει ο άλλος θα ξοδέψει να είμαι 20, 30, 40, 50 ευρώ μέχρι εκεί, ανάλογα τα κέφια και τη δυνατότητα και να περάσει καλά για 5 ώρες. Αυτό θέλω να ρωτήσω και αμέσως μετά. Το γέλιο είναι φάρμακο, όπως λέμε. Εδώ ο κόσμος έτσι, παρόλο που είναι η κατάσταση άσχημη. Γίνεται και πολύ πολιτική σάτυρα. Μα κοίτα να δεις τώρα, σε όλες τις εποχές τις δύσκολες υπήρχαν πράγματα που σατυρίζανε και ο κόσμος πήγαινε και. Το έχει ανάγκη αυτό το πράγμα. Το έχουμε και εμείς ανάγκη. Εγώ κάθε βράδυ βγαίνω στο μπαλκόνι εδώ και βλέπω τα παιδιά κάθε μέρα. Λες και είναι σκέψου. Η Ελλάδα σήμερα έχει νέα ταλέντα στον χώρο της μουσικής να δείξει? Πώς δεν έχει? Ασφαλώς. Υπάρχουν καινούργιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι δύσκολο να καθιερωθεί σήμερα. Ταλέντα υπάρχουν πολλά. Κάνα 2-3 που έχουν βγει μέσα από το διαδίκτυο. Δηλαδή Μόνικα, ο Μαραβέγιας και αυτά από το διαδίκτυο. Δεν γίνονται πια, δεν υπάρχει δισκογραφία όπως υπήρχε στα δικά μας τα χρόνια. Τα ραδιόφωνα παίζουν συνήθως με playlist. Δεν είναι δύσκολο. Δηλαδή, ξέρεις πόσα παιδιά ξέρω πραγματικά αξίζουν τον κόπο και δεν μπορούν να καθιερωθούν. Δεν γίνεται. Τα reality. Ποια reality? Τα reality είναι σήμερα, σε γνωρίζει, σε μαθαίνει όλος ο κόσμος σε 5 μήνες και μετά σε έχει βαρεθεί και. Περιστασιακό δηλαδή. Πάμε για άλλα. Πόσα reality έχουν βγει? Έχουν γίνει όλα αυτά τα χρόνια. Πόσους τραγουδιστές έχεις μάθει? Πόσοι έχουν βγει από αυτά? 2-3. Ξεπέτες, καριέρα της μιας νύχτας. Εντάξει, βγήκανε κάνα 2-3 σε μαγαζιά της παραλίας και στο χώρο το δικό μας. Η Ραλία, κανένας άλλος. Εγώ δεν ξέρω κανέναν. Κανέναν όμως. Να τι διάλογο δεν ήταν. Και ήταν και καλοί τραγουδιστές, δεν υπήρχαν καλοί τραγουδιστές εκεί μέσα. Πέρσι δεν ήταν μια κοπέλα από τη Μολδαβία που λέγανε καταπληκτική και όντως ήταν καταπληκτική. Πούντι. Μόλις τελείωσε το reality, μάζεψε κοπέλα και πήγε στην πατρίδα της. Καταλαβαίνεις. Δεν έχει Ελλάδα δηλαδή να δώσει. Δεν είναι τρόπος το reality. Ο τρόπος είναι σταθερός και κρατάει χρόνια αυτή η κολόνια. Ξεκινάς από πιτσιρικάς, μαθαίνεις 5 πράγματα, γράφεις τραγούδια, τα βγάζεις στον κόσμο, τα ακούει ο κόσμος σιγά σιγά ή τραγουδάς, σιγά σιγά σε ακούει, σε μαθαίνει από στόμα σε στόμα, είναι καλός αυτός, κάνει ρακ και σιγά σιγά γίνεται μια καριέρα. Εδώ σε μαθαίνουν σε 3 μήνες μέσα, έχουν μάθει πώς τρως, πώς κοιμάσαι, πώς κλαις, αν αγαπάς, δεν αγαπάς, ερωτεύεσαι και μετά μόλις τελειώσει τα έχουν μάθει όλα. Πάμε στον άλλον τώρα. Κατάλαβες τι γίνεται? Τι σας εκνευρίζει
στον κόσμο, στη φιλοσοφία μας γενικότερα σαν λαό. Τι είναι αυτό, ας πούμε, που... Το λαό, επειδή έχει παραγίνει το κακό, τώρα τελευταία έχω γίνει έτσι λίγο φανατικός νεοέλληνας, να πούμε. Παράγει αυτό το κακό. Δηλαδή, οι Έλληνες είναι η αιστεία μόλις σε όλο του πλανήτη. Εμείς είμαστε ο χειρότερος λαός της γης και άλλοι όλοι είναι καλύτεροι. Θα τρελαθούμε κιόλας. Παντού υπάρχουν καραγκιόζλες, παντού υπάρχουν κλέφτες, παντού υπάρχουν μαλάκες, παντού υπάρχουν ωραίοι άνθρωποι. Έτσι είναι και εδώ. Εντάξει. Απλώς εδώ ζούμε σε μια χώρα να πει, η οποία είναι μέσα στον ήλιο, μέσα σε μια. Σου φτιάχνει τη διάθεση. Αν ζούσαμε εμείς οι Έλληνες όπως είμαστε στη Σουηδία, εμείς εδώ είχαν αυτοκτονήσει. Όπως αυτοκτονήσει στη Σουηδία. Δηλαδή, μην τρελαθούμε τώρα, κατάλαβες. Πήγα τώρα που ήμουν στο εξωτερικό, ας πούμε, το τι γίνεται, επικρατεί μια κατάσταση σαν προηγουμένου. Πήγα στο ξενοδοχείο. Α, τα πήρατε, λέει, τα λεφτά. Σας τα δώσαμε τα λεφτά, μου λέει ο ξενοδόχος. Τα πήρα. Στη Γαλλία τώρα. Τα πήραμε, του λέω, για να σας αγοράσουμε, τα μοιράζει. Καραγκιόζη. Μας δώσατε τα λεφτά. Λες και μας τα χαρίσανε, να μου κατάλαβες. Αυτά. Τι φταίει που έχει φτάσει η μουσική βιομηχανία σε αυτό το σημείο? Δηλαδή, είπατε και πριν, είναι δύσκολο κανένας, ακόμα και όταν έχει ταλέντο, να αναδειχθεί. Δεν πουλάνε δίσκοι, πειρατεία. Ποιος έχει φταίει? Δεν σου λέω τώρα, τόσα άτομα δεν έχουν βγει. Πώς ξέρεις εσύ? Το Μουζουράκι που βγήκε από την τηλεόραση γιατί ήταν ηθοποιός, τη Μόνικα και το Μαραβέγγι. Αυτούς ξέρω, έχω μάθει εγώ τελευταία. Και 2-3 συγκροτήματα τα οποία πασχίζουν να κάνουν καριέρα και δεν κάνουν. Δύσκολα τα πράγματα πολύ. Γιατί δεν υπάρχει δισκογραφία, δεν υπάρχει ραδιόφωνο, αφού δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Η τηλεόραση παίζει τα ίδια και τα ίδια. Τα κανάλια από το πρωί μέχρι το βράδυ το ρουβά. Δεν λέω ότι και εγώ είμαι απ' έξω. Και εμείς μέσα. Απλώς λέμε τώρα. Εμείς έχουμε τη μερίδα που μας αντιστοιχεί. Θες το δικό μας το χώρο, στο δικό μας το χώρο μας. Άμα δίνει συνέχεια το κανάλι από το πρωί το βράδυ, εμένα και τον Παπακοσταντίνο, θα δείξει κανέναν άλλο. Κατάλαβες τι γίνεται? Έτσι πάει. Περιμένατε ότι θα φτάσουμε σε αυτήν την κατάσταση που έχει φτάσει η χώρα? Δεν ξέρω, κοίταξε, τα πράγματα τρέχουν με τόσο μεγάλη ταχύτητα τώρα που δεν μπορώ να περιμένω, δεν περίμενα, αλλά δεν ξέρω και τι μέλη γενέστε. Δηλαδή εδώ φτάσαμε. Είναι ο πάτος του βαρελιού εδώ, έχει κι άλλο. Δεν ξέρω. Ίσως δηλαδή αν υπάρχει κι άλλο να το αγγίξουμε. Ασφαλώς, αφού τρέχουν με τρομακτική ταχύτητα τα πράγματα. Κάθε μέρα που ξυπνάς είναι χειρότερα από χθες. Και λες τι έγινε τώρα και περιμένεις κάτι καινούριο, κατάλαβες. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω μια αισιόδοξη φράση, μια ευχή, έτσι για να κλείσουμε. Καταρχήν, εσείς στη δικιά σας ηλικία, και δεν σας λέω να σας κολακέψω, ούτε και με νοιάζει, ούτε και. Τα έχω γραμμένα όλα στα παλιά μου τα μπούτσια. Αλλά η δική σας ηλικία και η δικιά σας γενιά είναι εν δυνάμει ένα καζάνι που βράζει. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό που έγινε με τον Γρηγορόπουλο πριν 3 χρόνια δεν παίρνετε πίσω. Αυτό που βγήκαν οι πιτσιρικάδες δηλαδή και κάνουν ό,τι κάνουν δεν παίρνετε πίσω. Μπορεί κάποιοι να το κάνουν αγνία τους, κάποιοι γιατί βράζει το αίμα τους, κάποιοι για διάφορους λόγους ο καθένας, αλλά είναι το μοναδικό πράγμα ζωντανό που είναι εν δυνάμει, μπορεί να φέρει τα πράγματα σε μια τάξη. Και αυτή είναι η δικιά σας γενιά, αυτή είναι η αλήθεια. Εμάς, εντάξει, μπορεί να είναι 2-3 άνθρωποι που αντέχουν στον χρόνο και αυτά, αλλά ουσιαστικά είμαστε άνθρωποι του καναπέτου. Τέλος αυτό. Κατάλαβες. Από εκεί και πέρα, τις ευχές εσείς θα τις δώσετε. Εγώ το μόνο πράγμα που μπορώ να πω είναι καλά κουράγια. Αισθητική παίζει μεγάλο ρόλο. Να φτιάξουμε την αισθητική μας. Γιατί αν η αισθητική μας λειτουργεί σωστά, όλα τα πράγματα από την πολιτική μέχρι και εγώ δεν ξέρω τι θα πηγαίνουν καλύτερα. Έτσι. Λοιπόν, καλή δύναμη, καλά κουράγια και χρόνια πολλά και για τις γιορτές. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Για το blog του Εξερευνητή, στην κάμερα ο Δημήτρης Βεργάκης, στη φωτογραφία ο Μανώλης Μεωνίδης, στο μικρόφωνο Σάββας Αβραμίδης. Να είστε καλά.